Ο Άλβες προς τον Τζορτζόπουλο. Πήρε αυτός την μπάλα καταρχήν όμορφα, αλλά το τάκλιν ήταν αποτελεσματικό από τον Λαμπριάκο. Φαίνεται πάντως ότι έχουν τραυματιστεί και οι δύο ποδοσφαιριστές. Χωρίς να θέλω να κινδυνολογήσω, δεν ξέρω τι ακριβώς είχε ο Τζορτζόπουλος, αλλά το κακό είναι ότι πρώτον ο Γεωργίας ήρθε από μακριά, άκουσαν να κάνει λόγο για σπάσιμο. Δεν ξέρω σε ποιο σημείο, χαμηλά έδειξε. Και ο Κατσουράνης έπιανε για αρκετά δευτερόλεπτα μαζί με τον Λιμπερόπουλο το κεφάλι του. Σήμερα με την πρώτη εκτίμηση, αν υπάρχει και κάταγμα στην κνήμη, δεν το συζητάω. Θα φύγει για το νοσοκομείο. Ο Φερνάντο Σάντο είναι πολύ δυσαρεστημένο. Estamos naturalmente tristes por isso. Mas vamos todos em conjunto ajudá-lo para que ele recupere. Και να μια πολύ ωραία στιγμή με τους οπαδούς της Εξάντης να χειροκροτούν τον Σταύρο Τζορτζόπουλο. Our AEK players are very sad what happened with Georgopoulos. We're gonna try to support them in this difficult moment. Κερδίζει πολύ όμορφα την μπάλα από τον Άλβες. Βγαίνει βέβαια πιο πίσω στη γωνία. Γίνεται όμως ατομακράτητος. Πολύ μεγάλη ευκαιρία από τον Λουτιάνο. Πέρασε η μπάλα προς στιγμή. Ο Λαμπριάκος, ο Κωνσταντινίδης, το σουτ. Και πάλι ο Λαμπριάκος πάρα πολύ γρήγορα θα βγει να κόψει και θα κερδίσει και το φάουλ. Ο Λουτιάνο θα εκτελέσει το φάουλ. Καλό γκολ! Φανταστικό! Φανταστικό γκολ από τον Λουτιάνο στο δεύτερο λεπτό. Ο Λουτσιάνο είναι όπως ένας τέλεχος από αυτά που έρχονται ακριβοπληρωμένοι παίκτες, φέρνουν την ομορφιά στο γήπεδο. Mas o que é verdade é que só começámos a jogar aquilo que podemos e que devemos em termos de entrega ao jogo a partir do momento que estávamos a perder. Κωνσταντινίδης κερνάει μεγάλη ευκαιρία για το Ρούσεφ σουτ, απόκρουση από τον Αναστασόπουλο. Πολύ μεγάλη απόκρουση από τον Νίκο Αναστασόπουλο εδώ. 4-5 παίκτες της ΑΕΚ περιμένουν τη σέντρα από τον Ασουτσάου. Να τη σέντρα, μεγάλη ευκαιρία και γκολ για την ΑΕΚ από τον Καπάταη. 1-1 λοιπόν από τον Καπάταη. Μετά από ένα μεγάλο κενό που δημιουργήθηκε στην άμυνα της Ξάντης, την πρώτη κεφαλιά που έγινε από τον Κατσουράνη, τον Αναστασόπουλο να διώχνει την μπάλα πάνω στη γραμμή του και τον Καπάταη που ακολουθούσε. Θέλαμε την νίκη στην έδρα μας απέναντι στην ΑΕΚ που ήταν αίτητη. Καταφέραμε να προηγηθούμε, αλλά σε μια ολιγορία, σε μια στημένη φάση της ΑΕΚ, δεχτήκαμε την ισοφάριση.